Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτό εδώ πέρα του κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα το vibe είναι λίγο διαφορετικό. Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό να μην σας κουράσω. Είδα στο Instagram ένα story μιας κοπέλας που έδειχνε ότι θα γίνει ένα μπαζάρ και σκέφτηκα ότι εγώ εδώ και πάρα πολύ καιρό θέλω να κάνω ένα ξεκαθάρισμα ρούχο. Αλλά συνέχεια το αναβάλω για να το τραβήξω βίντεο και πότε θα γίνει αυτό κλπ. Οπότε, σήμερα και τώρα που ξεκινήσαμε ξανά και ανεβαίνουν τα βίντεο σύντομα και το ένα μετά το άλλο κατευθείαν, πάμε να κάνουμε ξεκαθάρισμα ρούχων για να δώσω και κάποια ρούχα στο μπαζάρ αυτό να βοηθήσω, αλλά και να ξεφορτωθώ ότι δεν χρειάζομαι, γιατί πραγματικά η πλάκα μου είναι σε αυτή την κατάσταση. Και αυτό είναι μόνο το ένα φύλλο, από εκεί έχω και άλλα ρούχα. Λοιπόν, έχω δει ξεκαθαρίσματα που απλά βγάζουν όλα τα ρούχα έξω στην ντουλάπα και μετά ένα-ένα τα κοιτάνε. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το κάνω γιατί δεν διαθέτω το χώρο, δηλαδή το κρεβάτι μου δεν με βολεύει να τα παίρνω μετά να τα βάζω στην ντουλάπα. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι να ξεκινήσω από εδώ, να τα βγάζω ένα-ένα και να λέω τι θα δώσω και τι όχι. Δεν θα ξεκινήσω μόνο με παντελόνια κλπ. Γιατί έχω και άλλα παντελόνια, ας πούμε. Τα παντελόνια μετά έχω εδώ, αλλά στο δίπλα φύλλο έχω και άλλα παντελόνια που δεν φοράω. Οπότε αυτά θα φύγουν. Αλλά για να μην ανοίγω και τις δύο ντουλάπες τώρα, θα πάμε πρώτα αυτή και μετά τη δίπλα. Σε αυτή την ντουλάπα έχω αυτά που φοράω κυρίως, δηλαδή δεν ξέρω αν θα δώσω κάτι από εδώ. Αλλά πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε με μπουφάν, ένα beige μπουφάν απλό. Είναι μπουφανάρα, δεν την έχω φορέσει σχεδόν καθόλου γιατί λίγο το beige δεν ξέρω πώς να το συνδυάσω, αλλά είναι μπουφανάρα, είναι πάρα πολύ χοντρό. Στις τσέπες έχει γούνε από μέσα, όχι γούνε εντάξει, είναι απλά φλής έτσι και είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά δεν το έχω βάλει πολλές φορές, η αλήθεια είναι, τέλος το χειμώνα πρέπει να το αξιοποιήσω επειγόντως. Μπουφάν που μπαίνει σαν φούτερ, αυτό γαμάει, το έχω βάλει πάρα πολλές φορές, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι και ζεστό γιατί δεν έχει φερμάρ και τέτοια, μπαίνει σαν φούτερ οπότε σε κρατάει full ζεστό. Αν μου αρέσει πάρα πολύ, δεν υπάρχει να το δώσω. Αυτά είναι τα δύο τελευταία φούτερ που σας έδειξα που πήρα στο haul που είχα κάνει. Είναι καινούργια, δεν τα δίνω. Αυτό το μπουφάν είναι ένα κλασικό μαύρο που έχω έτσι χοντρό πάλι. Δεν το δίνω. Έχω άλλο μπουφάν που θα δώσω από δίπλα, οπότε θα φύγει και μπουφάν, αλλά δεν είναι από εδώ. Λοιπόν, περνάμε σε αυτό το μπουφάν που είχα ένα παρόμοιο και είχα δώσει το παρόμοιο που είχα, οπότε αυτό θα το κρατήσω. Αυτό το μπουφάν δεν μου κάθεται πολύ καλά, μου είναι λίγο στενό, αλλά επειδή μου το έχει δώσει μια φίλη μου και το φοράω κιόλας, δεν θα το δώσω. Μετά πάμε σε jean jacket, το οποίο μου είναι μεγάλο. Σε λίγα χρόνια, ας πούμε, μπορεί να μου κάθεται καλά. Οπότε μου έρχεται κρίμα να το δώσω γιατί είναι καλό jean και είναι αφόρετο σχεδόν. Πάμε σε αυτό εδώ πέρα το fleece κάπως. Σαν ζακέτα είναι. Το είχα πάρει από το Temu, από το Shein, από κάτι τέτοιο. Η ποιότητα είναι χάλια, αλλά αν θες να το βάλεις στο σπίτι, δεν είναι κακό δηλαδή. Φοριέται και είναι δροσερό όμως. Δηλαδή γι' αυτό δεν το βάλεις έξω, γιατί έξω θα κρυώσεις, δεν μπορείς. Αλλά είναι ωραίο, δηλαδή για το σπίτι είναι μια χαρά να ράξεις κλπ. Οπότε το κρατάω, αλλά θα το βγάλω από εδώ. Συνεχίζουμε με πανφόρια. Έχουμε αυτό το καινούριο που σας έδειξα και στο haul που έκανα. Δεν το δίνω, είναι καινούριο. Περνάμε σε ένα άλλο αγαπημένο μου fleece τέτοιο φουτεράκι. Το έχω λιώσει αυτό και δεν το δίνω. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση και το φοράω συνέχεια. Δεν υπάρχει λόγος να το δώσω. Μία ζακέτα κλασική μαύρη. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να πάρω μία άλλη μαύρη γιατί αυτή δεν μου κάθεται πολύ καλά. Αλλά μέχρι να πάρω θα την κρατήσω. Περνάμε σε άλλο λεπτό μπουφάν που το πήρα πέρυσι αυτό. Δεν το έχω φορέσει τόσο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι τέλειο. Λεπτό μπουφανάκι έτσι, ό,τι πρέπει, δηλαδή πάνω από ένα φούτερ, ας πούμε, που θέλεις κάτι, αλλά όχι και μπουφάν. Ό,τι πρέπει, είναι τέλειο. Έχει και τριχρωμία και ταιριάζουν όλα τα πράγματα μεταξύ τους κλπ. Το κρατάω. Πάμε σε φούτερ μαύρο, κλασικό, το οποίο όμως μου κάνει στενό. Οπότε γι' αυτό τώρα το καλοκαίρι επένδυσα σε ένα άλλο φούτερ μαύρο, γιατί είχα αυτό το μόνο μαύρο που δεν μου κάθεται καλά. Θα το δοκιμάσω μια τελευταία φορά πριν το αποχωριστώ. Μήπως. Να σου πω κάτι, δεν είναι άσχημο, μου έρχεται κρίμα να το δώσω γιατί είναι ωραίο φούτερ. Ωραία, θα το δώσω μια ευκαιρία και φέτος. Αυτό το φούτερ είναι ένα τέλειο πράσινο χρώμα. Δεν ξέρω κατά πώς φαίνεται στην κάμερα το χρώμα του, είναι τέλειο. Και από πίσω έχει αυτό εδώ πέρα το τέλειο λογότυπο. Αλλά μου είναι πάρα πολύ μακρύ, δηλαδή φτάνει μπούτι προς γόνατο. Είναι πάρα πολύ μακρύ και δεν το έχω φορέσει για αυτό το λόγο. Είναι κρίμα γιατί μου το έχουν κάνει δώρο πριν κάτι μήνες. Οπότε θα το κρατήσω για ένα χρόνο. Μετά θα το δώσω. Θέλω να δω αν θα το φορέσω φέτος. Παιδιά, δεν θα δώσω τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι κατά καιρούς κάνουμε και τις ξεκαθαρίσεις και ότι δεν μ' αρέσει από εδώ, το βάζω στην άλλη ντουλάπα που ξέρω ότι την άλλη ντουλάπα δεν την ανοίγω πιο πολύ και δεν θα το φορέσω. Οπότε από εκεί έχουμε να δώσουμε αρκετό. Αυτό σας το λέω.
Δηλαδή εδώ έχω αυτά που φοράω. Πάμε σε μπλε φούτερ, που πίσω έχει τέλειο σχέδιο. Το φοράω. Αυτό όταν σταματήσω το φοράω το έχω προσχεθεί σε φίλοι. Οπότε αν αγόρια εκεί πέρα έχετε κολλητές, ξέρετε ότι τα φούτερ δεσμεύονται. Αυτό το γκρι δεν μου έχει κάτσει καθόλου καλά, μου είναι πάλι στενό, αλλά δεν μου αρέσει κιόλας πλέον το χρώμα. Το έλειωσα βασικά, το φόρεσα αρκετά και κάπως τώρα δένει. Οπότε λέω να το δώσω. Bye bye. Το πρώτο, παιδιά, έδωσε το πρώτο, κάνε για αυτό. Περνάμε σε ένα φούτερ που μου έχουν δώσει. Το κρατάω, μου αρέσει ακόμα, το φοράω. Πάμε τώρα σε 4 ίδια φούτερ, ίδια μάρκα, ίδια ποιότητα κλπ. Pull&Bear είναι, εντάξει, η κλασική αγαπημένη μου μάρκα. Το ένα είναι αυτό εδώ πέρα το γκρι με τα λεμόνια από πίσω. Αυτό εδώ πέρα το μπορντό με γράμματα κλπ από πίσω. Ένα πράσινο με πορτοκαλί λογότυπο από πίσω. Και αυτό το μπλε με κάτι ροδάκι. Δεν θα δώσω κανένα γιατί τα πήρα πέρυσι το χειμώνα. Τα έχω λιώσει, αλλά νιώθω ότι αξίζουν άλλο έναν χρόνο, ας πούμε, ακόμα. Αυτό φουτεράκι γκρι δεν το φοράω έξω, αλλά στο σπίτι είναι ό,τι πρέπει, γιατί είναι και λίγο λεπτό, οπότε για το σπίτι είναι ό,τι πρέπει. Το κρατάω. Βρήκα και άλλα 2 μπουφάν γυμναστικής κλπ. Δεν υπάρχει λόγος να τα κρατήσω και τα 2, γιατί πλέον δεν φοράω κανένα. Θα τα δοκιμάσω. Λέω να κρατήσω το ένα. Να κρατάω και τα 2 δεν υπάρχει λόγος. Αυτό είναι Puma και είναι χοντρό σχετικά, είναι ωραίο. Και αυτό Puma είναι και τα 2 Puma είναι, αλλά αυτό είναι πιο λεπτό. Ναι, αυτό παιδιά δεν θα το φορέσω, δεν μου αρέσει όπως μου κάθεται και επίσης είναι πολύ λεπτό που έχω και άλλα λεφτά. Οπότε δίνω αυτό και κρατάω αυτό. Έχω και μία μπλούζα ποδοσφαίρου, βόλεϊ, μπάσκετ, δεν ξέρω εγώ τι είναι αυτή. Τη δίνω, δεν θα τη φορέσω ποτέ. Περνάμε σε μπλούζες που έχω ακυρώσει γενικά ότι έξω δεν θα τις βάλω ποτέ. Αυτή την μπλούζα μου την είχαν κάνει δώρο, αλλά δεν μου έχει κάτσει καθόλου καλά στο λαιμό. Είναι τεράστιος ο λαιμός και δεν μου αρέσει. Και ούτε για πιτσάμι μπορώ να τη φορέσω γιατί πάλι με ενοχλεί ο λαιμός. Οπότε δώσιμο. Περνάμε σε μια μπλούζα που έχω φτιάξει εγώ. Βασικά την είχα πάει σε λογοτυπάδικο κλπ. Και γράφει συγγνώμη, σε ενοχλεί και αν με μετράτε για πιο λίγο. Την κρατάω μόνο και μόνο για αναμνηστικούς λόγους. Καλή, μαύρη, τη φοράω για ύπνο, οπότε θα βάλω κάπου αυτές που έχω για ύπνο να δω πώς θα κρατήσω, γιατί θα βγουν πολλές. Αυτή είναι μια μαύρη που φόραγα στη δουλειά και έχει ξεθοριάσει από τον ήλιο. Οπότε δώσιμο, δεν θα τη βάλω ποτέ δηλαδή. Μια τυραντέ σε καλή κατάσταση, την έχω βάλει μόνο μια φορά. Θα την κρατήσω όμως παραδόξου, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να χρειαστώ μια τυραντέ, είναι η μόνη που έχω. Περνάμε σε μια γκρι. Ωραία γκρι αυτή, αλλά και αυτή έχει ξεθοριάσει λίγο, αλλά όχι πολύ. Δηλαδή, ως πιτσάμα φοριέται. Μια γκρι σκέτη απλή, που πάλι ως πιτσάμα την έχω, οπότε αφού κράτησε αυτή, δίνω αυτή. Είδατε, αρχίσαμε και δίνουμε πράγμα. Λοιπόν, αυτή την είχα πάρει μια φορά για ένα φιλανθρωπικό λόγο, ήταν τέλος πάντων. Ως πιτσάμα είναι full ωραία, γιατί είναι λεπτή έτσι, τέλεια για πιτσάμα. Αυτή είναι σε παρόμοιο στυλ με την μαύρη, που σας έδειξα πριν την καθοριασμένη. Αλλά θα την κρατήσω γιατί είναι σε πιο καλή κατάσταση από την άλλη και μπορεί να χρειαστεί σε καμιά δουλειά, ξέρεις, σε μπαλκόνι, τέτοια. Οπότε την κρατάμε. Πάμε σε αυτήν εδώ πέρα την πράσινη. Έχει τέλειο σχέδιο, αλλά μου είναι κοντή. Δεν μου έχει κάτσει καλά. Θα την κρατήσω όμως ως πιτσάμα. Πάμε τώρα σε αυτήν εδώ πέρα που ωραία μπλούζα, wow κλπ. Την έχω λερώσει στη δουλειά, οπότε δεν υπάρχει λόγος να την κρατήσω. Είναι και χοντρή, οπότε για εκείνο δεν τη φοράω. Μία σκέτη λεπτή φανέλα κάπως. Την κρατάω, σε καλή κατάσταση είναι. Την είχα πάρει για το ρόλο μου στο θέατρο που ήμουνα. Πάμε σε μία άλλη άσπρη. Αυτή εδώ πέρα, έχει αυτό εδώ πέρα το σχέδιο πίσω. Και αυτή είναι λερωμένη κλπ. Έχει παντού σημάδια, οπότε δώσιμο. Και είναι άλλη μία λευκή με από πίσω αυτό το τέλειο σχέδιο, αλλά και αυτή είναι λερωμένη μπροστά και είναι και χοντρή, οπότε ούτε για ύπνο μου κάνει. Έχει κυτρινίσει κιόλας στο λαιμό. Ναι, τις έχω καιρό αυτές, οπότε δώσουμε. Το πουκάμισο που φόραγα στην παράσταση που σας είπα και πριν είναι του θεάτρου, οπότε πρέπει κάποια στιγμή να το επιστρέψω. Πάμε μία γρήγορη σε αυτές εδώ πέρα τις μπλούζες που φοράω, δηλαδή τις φοράω στην καθημερινότητά μου συνέχεια, οπότε δεν νομίζω κάτι να δώσω από εδώ. Πουκάμισο καινούριο, μαύρη μπλούζα. Αυτή η μπλε δεν την πολύ φοράω έξω, αλλά για μέσα στο σπίτι και λοιπά μια χαρά είναι. Αυτό εδώ πέρα το πράσινο κάπως καφετή μ' αρέσει, την κρατάω. Καινούργια καφέ, μπλε καινούργια κρατάω. Αυτή την κρύα εδώ πέρα την κρατάω. Η ροζ αυτή καινούργια. Η μπλε αυτή καινούργια. Μία γκρι σκέτη κρατάω, πολύ ωραία μπλούζα έτσι χοντρή.
Τώρα εδώ έχω πολλές μπέζ. Τις φοράω όμως, οπότε θα τις κρατήσω. Αυτή είναι καινούρια, αυτή είναι καινούρια, αυτή είναι παλιά, αλλά τη φοράω. Πάμε σε μια λευκή που θα δώσω. Έχει γαμάτο σχέδιο. Είναι ό,τι καλύτερο σχέδιο υπάρχει. Την έχω ερωτευτεί, αλλά δεν την έχω βάλει ούτε μία φορά. Γιατί είναι μακριά, φτάνει μέχρι. Βλέπετε λίγο μέχρι που φτάνει. Κοιτάξτε λίγο πόσο διαφορά έχει. Δεν είναι καθόλου το στυλ μου να φορώ τόσο μακριές, οπότε δώσουμε. Κρίμα είναι, την έχω 3 χρόνια, δεν την έχω βάλει ούτε μία φορά. Και 2 λευκές που φοράω, οπότε κρατάω. Κουράστηκα. Άναψα και ένα φως για να βλέπετε καλύτερα και εσείς. Πάμε σε παντελόνια. Ένα πράσινο παντελόνι, είναι έτσι σκοτλαίο, πώς το λένε αυτό το δείγμα, δεν ξέρω πώς το λένε. Καλό, το φοράω που και που δεν το φοράω συχνά, αλλά είναι ωραίο. Κάργο ασπρόμαυρο, αυτό που ήταν στη μόδα πέρυσι, είναι τέλειο, μου αρέσει πάρα πολύ και ειδικά που έχει λάστιχο κάτω στο πόδι. Κάργο κανονικό σκέτο μαύρο, κρατάω, φοράω. Τζιν μαύρο, καινούριο, κρατάω. Κάργο ξεθοριασμένο μαύρο, κρατάω. Τζιν γκρι σκούρο, φαρδί έτσι είναι μπάγκι, κρατάω. Κάργο μπλε σκούρο τζιν, κρατάω. Δεν το φοράω πολύ συχνά, αλλά είναι ωραίο. Λοιπόν, τζιν αυτό εδώ πέρα το δίνω, δεν θα το φορέσω. Έχω να το φορέσω 3 χρόνια. Είναι τζιν πολύ σκούρο μπλε και δεν μου αρέσει καθόλου, ειδικά όπως μου κάθεται πάνω μου, οπότε δώσου μου. Κάργο τζιν μπλε, μια χαρά κρατάω. Καινούριο τζιν μπλε κρατάω. Το παλιό μου το basic μπλε τζιν το κρατάω γιατί είναι εγώ σε καλή κατάσταση, οπότε μια χαρά. Ένα γκρι τζιν καινούριο κρατάω. Και ένα κάργο λευκό, όχι τζιν, είναι κανονικό κάργο. Δεν ξέρω αν θα το φορέσω, αλλά επειδή το έχω βάλει λίγες φορές και είναι ωραίο, θα του δώσω μια δεύτερη ευκαιρία για φέτος ακόμα. Αυτά. Τελειώσαμε με την έρευνα. Την από εδώ. Πάμε τώρα στην από εκεί. Κάτι έχουμε δώσει, παιδιά. Έχουμε κάνει δουλειά. Λοιπόν, αυτά τα 2 ράφια έχω με δικά μου ρούχα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Καινούριο shorts κρατάω. Μπλε τζιν, κλασικό σορτσάκι κρατάω. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα σορτσάκι που μου έχει ξεθαριάσει λίγο, αλλά είναι το μόνο σορτσάκι που είναι τόσο άνετο και φοράω, οπότε το κρατάω προς το παρόν. Αυτό το σορτσάκι είναι ένα μπέζ σορτσάκι, cargo style. Δεν το έχω φορέσει πολύ, αλλά επειδή θέλω να βρω τρόπο να το φορέσω, γιατί μου αρέσει σαν σορτσάκι, θα του δώσω μια ευκαιρία να το δω και φέτος. Όχι φέτος, θα του δώσω μια ευκαιρία. Τώρα έχει φύγει το καλοκαίρι, δεν ξέρω, του χρόνου. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Πάμε σε φόρμα. Έχω 3 φόρμες green. Η μία είναι η Nike, η κλασική, την κρατάω. Και τώρα έχω 2 άλλες που κυρίως τις φοράω μέσα στο σπίτι, δηλαδή έξω δεν θα τις φορέσω. Έχω αυτή που είναι έτσι λίγο πιο σκούρο γκρι και έχω και αυτή που είναι ανοιχτό γκρι. Επειδή αυτή την έχω λιώσει περισσότερο, θα δώσω αυτή. Γιατί αυτή την ανοιχτή δεν την έχω βάλει τόσες φορές, οπότε ας την φορέσω και αυτή. Περνάμε σε ένα jean σαν nylon κάπως. Το κρατάω. Ειδικά για γυμναστήριο είναι full καλό. Λοιπόν, ένα κάργο πράσινο που έχει περάσει τα 1002, εγώ πάντως το δίνω. Όπως δίνω και ένα κάργο μαύρο. Είναι το ίδιο με το λευκό που σας έδειξα πριν, το οποίο κράτησα. Είναι ακριβώς το ίδιο αλλά σε μαύρο. Δεν θα το βάλω. Έχει ξεθοριάσει και αυτό είναι χάλια, οπότε και αυτό δώσουμε. Περνάμε σε ένα τζιν με τσέπες. Πριν πόσα χρόνια το αγόρασα, που ήταν στη μόδα οι τσέπες. Έχω να το φορέσω χρόνια, οπότε δώσουμε κάποιος με στυλ με τσέπες, ας το χαρεί. Περνάμε shorts μαύρο απλό, κρατάω. Jean shorts μαύρο, κρατάω. Σορτσάκι γυμναστικής κολάν φάση, κρατάω. Σορτσάκι cargo με τσέπες jean μπλε, κρατάω. Και δεν το φοράω πολύ συχνά, το κρατάω, ωραίο είναι. Πάμε σε ένα jean που ενώ μου αρέσει και το φοράω, νιώθω ότι έχω ήδη 2 μπλε jean και δεν χρειάζομαι άλλο. Αλλά ας πω, θα το κρατήσω, γιατί το φοράω, δεν το φοράω. Αυτό που θα δώσω είναι αυτό εδώ πέρα, είναι ένα χάλια jean που το είχα πάρει για τη δουλειά μου, το οποίο δεν φόρεσα ποτέ, δηλαδή πλήρωσα λεφτά για ένα jean και δεν το φόρεσα ούτε μία φορά. Δεν το έχω φορέσει, δηλαδή είναι... μόνο την ετικέτα δεν έχει, είναι πλυμμένο χωρίς την ετικέτα. Το δίνω. Πάμε σε ένα jean, όχι ακριβώς jean, είναι ύφασμα jean, δεν είναι το jean το κανονικό. Οπότε το κρατάω και ένα jean πάλι απλό με τσέπες.
διάφορες δηλαδή, σαν κάργο πάλι. Το κρατάω, μαύρο είναι. Έχω αρκετά μαύρα, αλλά τα φοράω οπότε τα κρατάω. Τζιν μαύρο, δεν το φοράω, γι' αυτό πήρα άλλο μαύρο. Το δίνω, δεν θα το φορέσω ποτέ. Στρατιωτικό κάργο παντελόνι, δεν θα το βάλω ποτέ. Το φόραγα κάποτε συχνά, πλέον δεν θα το βάλω, οπότε δώσιμο. Και τελευταίο παντελόνι νομίζω, γιατί το άδειασε το ράφι. Ένα μαύρο πάλι, κάργο τζιν. Δεν θα το βάλω ποτέ, δεν φοράω πλέον τέτοια παντελόνια, φοράω κυρίως τζιν, οπότε αυτό δεν θα το βάλω ποτέ. Ας το βάλει κάποιος άλλος, κρίμα είναι. Περνάμε σε φούτερ. Δεν θα τα ανοίγω γιατί τα μισά τα έχω για σπίτι, οπότε ό,τι φοράω σπίτι θα το βάζω ακριβώς από πάνω. Θα σας το δείχνω κλειστό και θα το βάζω από πάνω. Μπλε φούτερ είναι πολύ έτσι λεπτό, ωραίο για σπίτι. Αυτή, αμφιταραντεύομαι αν θα τη δώσω, είναι κολεγίου μπλούζα. Έτσι δεν λέγονται αυτές. Επειδή είναι άνετη και λοιπά θα την κρατήσω, αλλά αν δεν τη βάλω ας πούμε ούτε μία φορά έξω ούτε φέτος, μετά θα τη δώσω. Μπες φουτεράκι σπιτιού. Καφέ φουτεράκι και σπιτιού και για έξω. Αυτή είναι η ζακέτα που σας έλεγα, είναι μια γκρι H&M παλιά. Πρώτον είναι πολύ λεπτή, δηλαδή δεν σε ζεσταίνει. Δεύτερον δεν μου κάθεται καθόλου ωραία, δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν θα τη φορέσω ποτέ και επίσης πήρα γκρι τώρα καινούργια, οπότε αυτή θα τη δώσω. Στη φορέσει κάποιος άλλος, εντάξει είπαμε. Πράσινο φούτερ ίδιο με το καφέ, ωραίο και για σπίτι και για έξω. Μία μπες μπλούζα, μήπως αυτές είναι κολεγίου, δεν ξέρω, με λαιμού είναι αυτή κάπως, ωραίο φουτεράκι, δεν το έχω φορέσει πολύ αλλά θα του δώσω και άλλες ευκαιρίες γιατί είναι ωραίο. Αυτό το φούτερ το έχω ερωτευτεί, γράφει Don't be edgy, just eat your veggie. Το κρατάω, μου αρέσει και το φοράω κιόλας. Αυτό δεν το έχω πάρει ούτε μία φορά. Το είχα πάρει γιατί ήταν set με ένα σορτσάκι που έχω για πιτζάμα. Και το είχα πάρει μήπως το φορέσω και έξω το σετάκι αυτό πριν το κάνω πιτζάμα. Αλλά μετά επειδή ούτε το κάτω το φόραγα έξω, το έκανα πιτζάμα το κάτω και το πάνω μου μείνει γιατί είναι χοντρό ύφασμα και δεν μου αρέσει για πιτζάμα, οπότε δώσουμε. Φουτεράκι μπλε, καλό, κρατάω. Μπέζ φούτερ, είναι λερωμένο και δεν βγαίνει, οπότε το έχω μόνο για σπίτι, αλλά επειδή έχω κι άλλα για σπίτι, νιώθω δεν υπάρχει λόγος να το κρατάω. Οπότε λογικά θα πάει για πέταμα, γιατί έχω και αυτό το λευκό που και το λευκό είναι λερωμένο, οπότε θα κρατήσω το λευκό. Μετά έχουμε ξανά μία με λαιμόκοψη εδώ πέρα, πώς το λένε αυτό. Μπορεί να τη φορέσω κάποια στιγμή, δεν τη φοράω. Δεν είμαι πολύ αυτού του στυλ της μπλούζας, αλλά μπορεί να μου έρθει μια στο τόσο να βάλω, οπότε την κρατάω και αυτή γιατί δύο έχω. Πάμε τώρα στο μπουφάν. Είναι full χοντρό μπουφάν, γι' αυτό το έχω κρατήσει, γιατί έχω να το βάλω πολλά χρόνια, αλλά επειδή είναι full χοντρό, το κρατάω, αλλά νιώθω ότι δεν θα το βάλω ποτέ. Είναι full έξω το στυλ μου, είναι μακρύ, δεν μου κάθεται καθόλου καλά. Ναι, όχι παιδιά, δεν θα το βάλω ποτέ, δεν υπάρχει να το βάλω. Όχι, θα το βάλει κάποιος άλλος, δεν θα το βάλω, κρίμα είναι. Και πάει με αυτό που είναι φερμουάρ δεύτερο και κουκούλα. Πάμε σε μια φόρμα μαύρη, αυτή την έχω κρατήσει για δουλειές στο σπίτι κλπ. Δεν υπάρχει λόγος, γιατί συνήθως στο σπίτι μου με σορτσάκι, οπότε πέταμα. Θα κρατήσω αυτό το σορτσάκι που το είχα από όταν έβαψα το δωμάτιο. Γι' αυτό έχει άλλωστε παντού μπογιές, γιατί το είχα από όταν έβαψα το δωμάτιό μου, οπότε αυτό το κρατάω έτσι για δουλειές κλπ. Ένα κασκόλ που έχω πολύ καιρό να βάλω, αλλά είναι κασκόλ, δεν είναι τόσο άσχημο. Εντάξει, έτσι δεν θα το φόραγα πολύ, αλλά με μπουφάν κλπ. Δεν είναι τόσο άσχημο. Αυτά. Στα σιτάρια μετά έχω μόνο κάλτσες, όλχα, πιτζάμες κλπ. Που δεν έχω κάτι να δώσω από εκεί. Να σχολιάσω επίσης κάτι. Υπάρχει κι άλλος άνθρωπος εκεί έξω που κρατάει άδεια μπουκάλια από κολόνιες. Είναι όλα άδεια, δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα κρατάω, αλλά δεν ξέρω, κάπως μου αρέσει. Από τη στιγμή που έχω ένα ράφι εδώ πέρα στην τουλάπα και μπορώ να βάζω αρώματα, κάπως μου αρέσει να τα έχω άδεια. Εντάξει, αυτό ας πούμε και αυτά τα έχω γιατί είναι από μαγαζί που πας και τους το γεμίζουν, οπότε αυτά οκ. Αλλά τα άλλα δεν βρίσκω κάποιον λόγο να τα κρατάω, αλλά ούτε θέλω να τα πετάξω. Εντάξει, να σας πω κάτι, δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα κρατάω, το πήρα από. Θα τα πετάξω, παιδιά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Θα κρατήσω ένα τέτοιο μικρό από τα τρία. Θα κρατήσω αυτό εδώ πέρα το μεγάλο που σας έδειξα. Και όλα τα άλλα τα πετάω. Έχω ακόμα και κουτί άδειες κολόνιες που η κολόνια είναι αυτή. Και δεν την έχω καν μες στο κουτί, την έχω απ' έξω. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένας λόγος. Εντάξει. Έχω δύο κοσμητικά. Οκ. Έχουν ακόμα μέσα. Αυτά. Παιδιά, είμαι full χαρούμενος. Έχω βγάλει αρκετά ρούχα. Τον πέτυχα το στόχο μου. Ξεφορτώθηκα αρκετά. Εδώ είναι όλα τα παντελόνια. Εδώ είναι όλα τα φούτερ και οι ζακέτες κλπ. Εδώ είναι όλες οι κοντομάνικες και οι μπλούζες. Ένα χοντρό μπουφάν και ένα λεπτό μπουφάν. Αυτά. Από εδώ τώρα πρώτα θα δώσω σε φίλους μου κλπ ό,τι θέλουν. Και μετά θα δω τι είναι σε καλή κατάσταση για να πάει στο μπαζάρ αυτό που διοργανώνεται και τα άλλα πέταμα. Όχι πέταμα,
ανακύκλωση ρούχων. Εντάξει. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Έχω στο μυαλό μου και έρχεται, βασικά θα γίνει όντως, ξεκαθάρισμα γενικών πραγμάτων, γιατί θέλω γενικά να ξεφορτωθώ πράγματα, γιατί έχω πολλά και σε λίγους μήνες κλπ. Θα πάω στο δικό μου σπίτι κλπ. Οπότε θέλω να ξεφορτωθώ σιγά σιγά πράγματα για να μην έχω τότε να τα κάνω όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε μέχρι εδώ και που το παρακολουθήσατε. Και κάντε κι εσείς ξεκαθάρισμα. Δώστε ό,τι δεν θέλετε. Πραγματικά μετά το αποτέλεσμα σας γεμίζει. Και όσο σκέφτεστε ότι κάποιοι άνθρωποι άλλοι φοράνε τα ρούχα σας και όντως τα ρούχα τα φοράει κάποιος και δεν είναι μέσα σε μια ντουλάπα κλεισμένα, νιώθω ότι σας γεμίζει αυτό. Αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye. Τώρα πρέπει να μαζέψω όλα αυτά. Εντάξει, εγώ παιδιά θα κοιμηθώ εδώ πέρα. Θα τα μαζέψω. Έδωσα πολλά, μπράβο. Δεν πρέπει να δώσω τόσο πολλά.